ξεχνά την ιστορία του τόπου, χάνεται και σμήνει στο πέρασμα του χρόνου. Το σχολικό έτος 2010-2011, πέρυσι δηλαδή, πήραμε μέρος στον τρίτο πανελλήνιο διαδικτυακό διαγωνισμό στην κατηγορία της ιστορίας με θέμα «Δημιουργήστε ψηφιακά, κατασκευάστε ένα website, γίνετε πρεσβευτές του τόπου σας». Πήραμε μέρος δύο τάξεις, η Δέλτα και η Έψιλον, οι φετινές δηλαδή πέμπτη και έκτη. Συμμετείχαν συνολικά 25 μαθητές. Η εποχή των μεγάλων τεχνολογικών αλλαγών και σημαντικών εξελίξεων μας έδωσε το ερέθισμα να προσπαθήσουμε να προβάλλουμε την ιστορία του τόπου μας. Τα παιδιά συνεργάστηκαν άψογα, διάβασαν, εργάστηκαν, δούλεψαν πολλές ώρες. Και επειδή ο χρόνος ήταν περιορισμένος, δουλεύαμε όλοι και τα απογεύματα από το σπίτι μας. Η συνεργασία μας απέδωσε όλο αυτό το αποτέλεσμα που θα δείτε παρακάτω. Τα παιδιά έμαθαν πράγματα τα οποία τους ήταν άγνωστα μέχρι τότε για την ιστορία του τόπου τους. Ανοίγοντας το Google την μεγαλύτερη μηχανή αναζήτησης, αν πούμε τώρα στο Google εδώ, ένας επισκέπτης χρησιμοποιώντας τη μηχανή αναζήτησης εδώ, αν πατήσουμε παράδειγμα εδώ, ο τόπος μας, Κρύα Βρύση, αμέσως θα βγούμε μπροστά σε ένα περιβάλλον εδώ που λέει Κρύα Βρύση Πέλλας, ο τόπος μας. Ένας άγνωστος που βρίσκεται σε οποιοδήποτε μέρος της γης, αμέσως θα καταλάβει και θα μπει εδώ σε ένα καινούργιο περιβάλλον. Θα μπει σε μια παράξενη, αλλά ενδιαφέρουσα, θα πει μια ενδιαφέρουσα ιστορία. Είναι η Κρύα Βρύση του νομού Πέλλας. Είναι ακριβώς αυτή την αρχική σελίδα εδώ. Εδώ μπορούμε για λίγο να προηγηθούμε, να δούμε μερικά στοιχεία από τον τόπο μας. Καταρχήν επάνω στην αρχή, στην κορυφή της σελίδας, βλέπουμε αριστερά μια κόκκινη τελεία, μια κόκκινη βούλα. Κεντρική Μακεδονία, νομός Πέλλας, Κρύα Βρύση. Αμέσως κατευθύνεται ο επισκέπτης πού βρισκόμαστε. Στη μέση είμαστε στην Ελλάδα, δίπλα στο σήμα της Μακεδονίας. Πιο πέρα βλέπουμε να γίνεται μια πλοήγηση από το Google Earth, το οποίο είχε καταγραφεί. Από μακριά από το διάστημα, πλησιάζει και απομακρύνεται. Εδώ καταλαβαίνει ο επισκέπτης οποιοδήποτε μέρος και να βρίσκεται της γης, αμέσως για ποιο μέρος μιλάμε. Βλέπουμε Ελλάδα να απομακρύνεται, Ευρώπη κτλ. Στη μέση ακριβώς βλέπουμε μια φωτογραφία της ιστορίας της Κρύας Βρύσης, τι ήταν παλιά. Ένας βάλτος. Κάτι το οποίο πρέπει να φαίνεται, πρέπει να το καταλάβουν οι μαθητές, πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος στην ιστορία. Πιο κάτω μπορούμε να δούμε ένα αναλυτικό περίγραμμα της εργασίας μας εδώ, υλοποίηση της εργασίας, που θα μας διαβάσουν παρακάτω για τα παιδιά και θα το δούμε. Πιο κάτω βλέπουμε λίγα πράγματα, λίγα λόγια για την Κρύα Βρύση. Δεξιά βλέπουμε το πηματάκι, τι είναι η πατρίδα μας τελικά, τι μπορεί να είναι η πατρίδα. Βλέπουμε μια ενημέρωση απλή στα δεξιά μας για τον καιρό της Κρύας Βρύσης, online είναι αυτό, είναι αυτή τη στιγμή. Και πιο κάτω βλέπουμε μια πολύ όμορφη βρυσούλα εδώ, που αναφέρεται για την Κρύα Βρύση και αυτό. Πιο κάτω βλέπουμε μερικές φωτογραφίες, μία από ψηλά, μία από το οικολογικό πάρκο και άλλη μια από δίπλα. Πιο κάτω βλέπουμε, δεν δουλεύει τώρα αυτή τη στιγμή αριστερά, είναι ο μετρητής των επισκεπτών. Δίπλα από ποιες χώρες μας έχουν δει την Κρύα Βρύση και online users αυτή τη στιγμή. Μπορούμε γρήγορα έτσι να σας δείξω δύο πραγματάκια, ποιοι είμαστε. Ποιοι πήραμε μέρος εδώ, πρόγονοι μας ο Αριστοτέλης, ο Φίλιππος και τα λοιπά, που λένε τα παιδιά, θα μας το διαβάσουν παρακάτω. Οι μαθητές μας εδώ, οι τάξεις μας που πήραμε μέρος. Εδώ έχουμε δημιουργήσει μια ιστοσελίδα για την τάξη μας, έχουμε δημιουργήσει μια εφημερίδα ηλεκτρονική, έχουμε ένα blog, έχουμε και σελίδα στο Facebook. Εδώ, αν μπει ένας επισκέπτης, αμέσως θα καταλάβει για ποιους μιλάμε και θα ενημερωθεί για όλα αυτά τα πράγματα. Γυρνώντας πίσω, θα μπούμε στην αρχική σελίδα, η οποία μας κατευθύνει πλέον στην ιστορία
Στην ιστορία μας πλέον εδώ θα τη δούμε. Μια αναλυτική ιστορία από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα. Εδώ δεξιά μας βλέπουμε το χάρτη από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα την εξέλιξη. Βλέπουμε αριστερά μας μικρές φωτογραφίες και πλέον ξεχωρίζουμε την ιστορία της κρύας βρύσης της περιοχής, τη μορφολογική εξέλιξη που θα δούμε παρακάτω. Την ιστορία αυτή με φωτογραφίες όλοι, τις αρχαιότητες και την νεότερη ιστορία. Εδώ θα προβάλλουμε σε αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα που έχει το κύκλο, προβάλλουμε την ιστορία με φωτογραφίες. Είναι όλη η ιστορία της κρύας βρύσης από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα. Είναι σε μορφή άλμπουμ. Μπορούμε ένας να τη γυρίσει ένα χέρι, ένα κουμπί και απλό μπορεί να τη γυρνάει σαν βιβλίο. Μπορεί βέβαια να γυρνάει και αυτόματα πιο κάτω, για να μην κουράζει το επισκέπτης. Γυρνώντας πίσω, στην αρχική σελίδα, μιλάμε για το σημερινό τόπο μας, τι έχει, θα μας μιλήσουμε τα παιδιά παρακάτω. Έχει φωτογραφίες, την ιστορία μας πάλι. Έχουμε τους πολιτιστικούς συλλόγους, οι οποίοι δραστηριοποιούνται στον χώρο της κρύας βρύσης. Οι Μακεδόνες, ο οποίος ο Αλέξανδρος Υψηλάνθης και ο Σοκράτης. Κάθε ένα πλήκτρο το οποίο βλέπετε εδώ πέρα δεξούλα, η οποία είναι σε μπλε χρώμα, αμέσως μας οδηγεί σε φωτογραφίες, σε εκδηλώσεις τις οποίες έχουν γίνει από το Σύλλογο ξεχωριστά. Βέβαια στις εκδηλώσεις εδώ μπορεί να παρακολουθήσει ο επισκέπτης και ένα μικρό βίντεο από κάθε εκδήλωση. Αν το πατήσουμε θα παίξει για λίγο. Έτσι όλα αυτά τα παιδιά τα συγκεντρώσαμε αφού τα συγκεντρώσαμε εδώ. Βλέπουμε πλέον ότι αυτά είναι από το YouTube, όλα τα βίντεο έχουν ανεβεί εκεί για να μπορεί οποιοδήποτε να τα βλέπει. Γυρνώντας πίσω στην αρχική σελίδα, μιλάμε για τον πολιτιστικό σύλλογο των υπηρετών. Το ίδιο ακριβώς και εδώ πέρα. Έχουμε εκδηλώσεις και φωτογραφίες, εκδηλώσεις πάλι με βίντεο. Αμέσως δηλαδή ο επισκέπτης προσανατολίζεται και γνωρίζει πλέον γιατί μιλάμε, τι έθιμα έχει ο τόπος, τι εκδηλώσεις γίνονται. Ακούγεται η ελληνική μουσική σε οποιαδήποτε σημείο της γης και να βρίσκεται αυτός ο οποίος μπαίνει εδώ. Και γνωρίζει πλέον τον πολιτισμό και τον τόπο μας, πώς έχει διαμορφωθεί και πώς διαμορφώνεται σήμερα. Γυρνώντας πίσω, ακριβώς, θα δούμε και τους άλλους πολιτιστικούς συλλόγους, οι οποίοι δραστηριοποιούνται εδώ. Ο Αλέξανδρος Υψηλάνθης, ο Σύλλογος των Ποντίων, ο οποίος και αυτός εδώ με ένα μικρό χάρτη καταλαβαίνουμε πλέον, ο επισκέπτης καταλαβαίνει την ιστορία πάλι της κρύας βρύσης. Έτσι βλέπουμε και τον πολιτιστικό σύλλογο του Σοκράτη, τη θεατρική του ομάδα πιο κάτω, που είναι σε μορφή άλμπουμ, σε φωτογραφίες. Πλέον ένας επισκέπτης μπαίνοντας σε αυτά τα μέρη να πλοηγηθεί εδώ, άμεσως θα καταλάβει για ποια περιοχή μιλάμε. Γυρνώντας πίσω, όλα αυτά έχουν γίνει σε συνεργασία με τα παιδιά, βέβαια. Έχουν δουλέψει πάρα πολλές ώρες και στο σχολείο, πέρα από το αναλυτικό πρόγραμμα το οποίο πρέπει να διδαχθεί. Οι διδακτικές ώρες γίνονταν όλες. Έχουμε την ευέλικτη ζώνη την οποία δουλέψαμε πάρα πολύ. Πιο κάτω, βέβαια, έχουμε πληροφορίες για την κρύα βρύση, που μπορεί ένας επισκέπτης που θέλει να την επισκεφτεί από μακριά να τη δει στο Google Earth εδώ από ψηλά. Να πάρει πληροφορίες. Οι πληροφορίες έχουν πάρθει με σύστημα Destinator, το GPS, τις οποίες βλέπουμε γεωγραφικό πλάτος και γεωγραφικό μήκος, καθώς το υψόμετρο όλες τις αποστάσεις που έχει από τις πιο κοντινές πόλεις για να την επισκεφτεί.
Γνωρίζοντας όλα αυτά τα παιδιά, θα μας τα πούμε βέβαια παρακάτω τώρα. Έχουμε εδώ επικοινωνία, αν θέλει να επικοινωνήσει με το σχολείο, έχουμε το email, έχουμε το Skype, ένα online μέσα στην τάξη, μπορεί ανά πάσα στιγμή. Αυτή είναι μια γρήγορη παρουσίαση της εργασίας των παιδιών. Θα σας μιλήσει η κυρία Παπαθεοδόρου για κάποια επιπλέον πράγματα. Καλησπέρα σας. Η αγάπη που εκδηλώνει κάποιος για τον τόπο καταγωγής του, η προσήλωση στις ηθικές αξίες που κουβαλάει μέσα του, αλλά και η μεταλαμπάδευσή τους, δεν είναι υλικά που μπαίνουν σε καλούπια ούτε σε χρονοτούλαπα για να τα χρησιμοποιούμε όποτε θέλουμε. Είναι τρόπος ζωής για αυτούς που έχουν συναίσθηση της ευθύνης τους απέναντι στον τόπο μας και στην ιστορία του. Στα πλαίσια του τρίτου πανελλήνιου διαδικτυακού διαγωνισμού πήραν μέρος οι εξής μαθητές από την 5η τάξη, Νεφέλη Πανιώτου, Κυριάκος Παπαδόπουλος, Ιωάννα Τσάτσι, Ευαγγελία Τσάτσου, Βέφη Καλούδα, Κωνσταντίνα Σκαπέρδα, Αλέξανδρος Μέμα, Παύλος Τραπεζαγλίδης, Δημήτρης Ιακαβάρας, Νίκος Δημαρέλης και Μιχάλης Εμερτζίδης. Από την 6η τάξη, Χρήστος Κούσης, Αναστασία Τελιανίδου, Γιώργος Χατζάρας, Γιώργος Τσάτσης, Κυριακή Παρασκευοπούλου, Έλενα Αντωνιάδου, Γεωργία Νίρα, Ελευθερία Μπέζα, Ιουλία Στραφιώτη, Στέλιος Γιάγκος, Σωτήρης Γιάγκος, Νεφέλη Μεταλίδου, Γιώργος Τάχος, Αγγελική Μπόστα. Στο διαγωνισμό αυτό πήραμε την πρώτη πανελλαδικά θέση με βαθμολογία 83,63, με δεύτερη κατά σειρά βαθμολογία 75,77. Για να εξαρθεί η τελική βαθμολογία, η εργασία πέρασε από 3 στάδια αξιολόγησης. Πρώτον, στάδιο πρώτης αξιολόγησης εργασιών από τους ίδιους τους ενδιαγωνιζόμενους. Με τη λήξη της κατασκευής και ανάρτησης των ιστοσελίδων που έγινε στις 31 Πέμπτη του 2011, οι ίδιοι συνδιαγωνιζόμενοι κάθε κατηγορίας αξιολόγησαν την εργασία με βάση συγκεκριμένο δελτίο χρήσης. Ήταν ένας πίνακας 10 κριτηρίων αξιολόγησης. Δεύτερον, στάδιο δεύτερης αξιολόγησης εργασιών από τους εθελοντές κριτές. Στο στάδιο δεύτερης αξιολόγησης, από 1η Ιουνίου 2011 έως και 30 Σεπτεμβρίου 2011, υπήρξε αξιολόγηση των websites των διαγωνιζόμενων από συγκεκριμένους δικτυακούς, επισκέπτες, εθελοντές κριτές που εξουσιοδοτήθηκαν ως κριτές μετά από αίτησή τους και έγκριση του οργανωτή. Και το τελικό στάδιο κρίσης, στο τρίτο και τελευταίο στάδιο, μεταξύ 1ης Οκτωβρίου 2011 και 22ης Οκτωβρίου 2011, το λόγο είχαν τα μέλη της Τριτοβάθμιας Κριτικής Επιτροπής που απαρτίζονταν από μέλη ΔΕΠ ελληνικών πανεπιστημίων με αντικείμενα διδασκαλίας τους την παιδαγωγική και τις εφαρμογές των τεχνολογιών πληροφορίας και επικοινωνίας, εξειδικευμένους επιστήμονες των παιδαγωγικών και των εφαρμογών στην εκπαίδευση και εκπροσώπους του οργανωτή. Οι μαθητές και οι υπεύθυνοι εντάλλαξης καλού προγράμματος ευχαριστούμε θερμά για τη βοήθεια και την προσφορά υλικού, τους γονείς των μαθητών, τον διευθυντή της περσινής σχολικής χρονιάς, κ. Τσοκύρη Παναγιώτη, την εφημερίδα Πολιτεία, τους πολιτιστικούς συλλόγους Μακεδόνες, Πύρος, Αλέξανδρος Υψηλάντης, Σοκράτης, τον κύριο Μασμανίτη Χρήστο και τη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Ευχαριστούμε ακόμη όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση.